260 γραμμάρια γάλα ζαχαρούχο, 100 γραμμάρια κακάο, 480 ml γάλα. Θα ανακατεύουμε να διαλυθεί το κακάο και μετά θα το βάλω στη φωτιά, το ανακατεύω μέχρι να πήξει. Μια πρέζα αλάτι σε μέτρια φωτιά μέχρι να πήξει. Αφού έχει πήξει η κρέμα, βάζω μέσα 75 γραμμάρια σοκολάτα κουβερτούρα. Την κατεβάζω με το μύγι και να αφήνω να λιώσει και να κρυώσει. Και τώρα θα τη σκεπάσουμε με ζαχαρίνη μέχρι να κρυώσει. Θα κοσκινήσουμε 30 γραμμάρια κακάο, 160 γραμμάρια αλεύρι, 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Ανακατεύω 3 αυγά, 160 γραμμάρια ζάχαρη, μία πρέζα αλάτι και χτυπάμε. Μετά από 2-3 λεπτά χτύπημα, έχει γίνει τα κρέμα, θα βάλω βανίλια, 2 βανίλιες μικρές πρέπει να βάλετε. Θα βάλω 60 ml λάδι, ηλιέλαιο έβαλα. Θα βάλουμε 80 ml γάλα και θα προσθέσουμε σιγά σιγά τα στερεά υλικά, το αλεύρι με το κακάο και θα ανακατεύουμε απαλά. Θα βούτυρώσω μία φόρμα έτσι για ασφάλεια για να κολλήσει με βούτυρο. Θα γεμίσω τη φορμίτσα. Βουτυρώνω άλλη μια φορμίτσα γιατί δεν έχει φτάσει το μείγμα, το βάζω και σε άλλο φορμάκι μέχρι να τελειώσει. Βγήκανε 4 μεγάλα, 4 μικρά. Τώρα θα τα βάλω στο φούρνο στους 170 στις αντιστάσεις και θα τα ψήσω για περίπου 20 λεπτά πιστεύω, γιατί είναι μικρά. Μου πήρε 20 λεπτά για να ψηθούνε. Τώρα θα τα σκεπάσω με μία λαδόκολλα για περίπου 10 με 15 λεπτά να κρυώσουν και θα συνεχίσω. Τώρα ψινότουσαν τα κεκάκια, είχα βάλει την κρέμα στο ψυγείο. Θα τη χτυπήσουμε πάλι λίγο με το μίξερ να φρατέψει. Πήρα μια σακουλίτσα για να βάλω την κρέμα. Λίγο στη μέση. Θα αρχίσουμε να γεμίζουμε με την κρέμα. Στο κέντρο θα βάλω ένα κερασάκι. Το ίδιο κάνω και με τα μικρά.